Πιστεύω ότι την αγάπη αυτή που του έχει τα παιδιά του, εγώ και άλλοι συνάδελφοι είναι εξαιρετική δηλαδή και την εισπράττει, πιστεύω, με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω πώς, αλλά πιστεύω ότι είναι. Αλλά είναι τα καλύτερα μνημόσυνα αυτά, να μην ξεχνάμε ανθρώπους που στάθηκαν στο διάβα μας και μας βοήθησαν σε μια συγκεκριμένη φάση της ζωής μας. Στο ξεκίνημα της καριέρας μας, όπως θέλεις πες το. Και εγώ τον ευχαριστώ διπλά. Στην Αγία Παρασκευή, στο κοντόφυλλο της Αγίας Παρασκευής, εκεί έμεινε και ο Ντίνος ο Σκορδής, εκεί έμεινα και εγώ. Τέλος του 79 με 80. Σε μια ταβέρνα ενός πατριώτη μου γέροντας και αυτός, ο Σωτήρος, στο κοντόφυλλο της Αγίας Παρασκευής, εκεί ανταμώναμε, πήραμε το κρασάκι μας και τον κάναμε παρέα γιατί ήταν ωραίος γέρος δηλαδή και του άρεσε να κάνει παρέα με εμάς που μπροστά του είμαστε πιτσιρίκια τότε. Μια μέρα λοιπόν μου λέει θέλω να έρθει σπίτι. Πήγα σπίτι, τον βλέπω πως έπινε τον καφέ του, παίρνει το κλαρίνο, είχε και ένα κασετόφωνο από αυτά τα φορητά που ήταν τότε παλιά με διπλή κασέτα και μου λέει θέλω να μου πεις 3 τραγούδια. Εν τω μεταξύ στην ταβέρνα εκεί που ανταμώναμε τα βράδια κλπ. Τραγουδούσαμε. Αυτός μας άκουγε και δεν μίλαγε καθόλου. Τότε λοιπόν που μου έκανε πρόταση και πήγαμε εκεί, ετοίμασε το κασετόφωνο, το καταγραφικό δηλαδή για να ηχογραφήσει, πήρε το κλαρίνο, όπως ήταν και μου είχε πει τότε να του πω 2-3 τραγούδια. Ένα από αυτά που μου ζήτησε να του πω ήταν «Πατέρα μου μας μεγάλωσες». Και αφού τελειώσαμε εκεί, πιάμε τον καφέ μας, είπαμε στα αστεία μας και την επόμενη μέρα που ξανανταμώσαμε στην ταβέρνα του Γεροσωτήρου, από τη Βλαχέρνα της Αρκαδίας, μου έκανε την πρόταση να πάω το φθινόπωρο, το Σεπτέμβρη δηλαδή, να πάμε στη Χωριάτικη Αυλή μαζί. Και με ξάφνιασε κιόλας δηλαδή, γιατί τότε για να μπεις σε ένα κέντρο ήταν πάρα πολύ δύσκολο, έπρεπε να έχεις γνωστούς, μέσον και να έχεις και ένα όνομα φτιάξει. Εγώ τότε ξεκινούσα δηλαδή επαγγελματικά με την πρόταση του Ντίνου Σκορδή. Πήγαμε και πραγματικά ήταν από τα πράγματα που δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ. Δουλέψαμε περίπου 4 χρόνια μαζί. Στη Χωριάτικη Αυλή. Η πρώτη μας συνεργασία ήταν σε ένα πανηγύρι που τον είχα πάρει στο χωριό μου, στην Ξηρογαρίδα Αρκαδίας. Το 1981, στις 31 Αυγούστου του 1981. Εκεί λοιπόν ήταν η πρώτη μας και ήταν πολύ όμορφα, το οποίο το θυμόταν και αυτός όσο ζούσε και εγώ το θυμάμαι ακόμα. Ήταν ένας απλός άνθρωπος. Απλός άνθρωπος που είχε μόνιμους συνεργάτες και με τους οποίους είχε πολύ ωραία σχέση και καλή συνεργασία. Αγαπητός από όλους. Και τον αγαπούσαν και αυτοί που ήταν και γι' αυτό δεν τον άλλαζαν, ας πούμε. Την πρώτη συνεργασία μου την έκαναμε το 1981 το Σεπτέμβρη στη Χωριάτικη Αυλή. Το έμεινε του Κελεπούρη με τα παιδιά του, τον Κώστα και τον Θήμιο. Η πρώτη τραγουδίστρια που γνώρισα εκεί ήταν η Γιώτα η Παπακοστοπούλου. Η Βάσο η Κρίνη, ο Θανάσης ο Βότας και άλλοι ήταν εκεί τότε, που πήγα εγώ το 1981 το Σεπτέμβρη. Ένας λαϊκός παραδοσιακός κλαρινίστας μουσικός, του οποίου του άρεσαν τα παραδοσιακά έτσι ακούσματα και με αυτά έτσι πορευόταν μουσικά.
πάντα με γέλιο, χιούμορ και προσπαθούσε πάντα να κάνει το κέφι και να μην χαλάσει χατήρι σε κανέναν πελάτη που διασκέδαζε μαζί του τότε. Πολλές φορές και είχε και μια χαρακτηριστική βροντερή φωνή, γεμάτη φωνή, που πολλές φορές και ο κόσμος να μην το ζητούσε κάποια από τις φορές αυτές, εγώ το ζήταγα εγώ. Του λέω, γέρο, έτσι τον λέγαμε, επειδή και στα μέρη μου φωνάζουν τα μικρά παιδιά γέρο, λόγω κολοκοτρώνη. Λοιπόν, του έλεγα, γέρο, έλα να μου πεις ένα τραγούδι. Και πραγματικά ήταν πολύ χαρακτηριστική η φωνή του, βροντερή, γεμάτη, όπως ήταν και ψηλός αυτός. Το σωματότυπό του ήταν έτσι, μεγάλος, ψηλός και αυτά, λεβέντης. Ήταν πολύ... Δηλαδή άρεσε να τους λέει ένα τραγούδι και να παίζει κλαρίνο. Τραγουδούσε βέβαια ένα τοπικό τραγούδι εκεί της Φωκίδας. Στην απάνω μου σουνίτσα αγαπώ μια κοπελίτσα και στην κάτω την καημένη αγαπώ μια παντρεμένη. Τη στρώμη ποιος την έκαψε. Ήταν δηλαδή χαρακτηριστικός ο τρόπος που τραγουδούσε και πολλές φορές το ζητούσαμε εμείς να τον ακούσουμε έτσι, να τραγουδάει με τη βροντερή και καθαρή φωνή που είχε. Στην άπα, ακριβώς έτσι. Αχ, Μαριόριγίτσα. Ήταν πολύ ωραία χρόνια, εγώ θυμάμαι, στη σχολεία τη Αυλή, περίπου τώρα 30 χρόνια πίσω. Κάθε μέρα για μας ήταν σαν να ήταν γιορτή. Άλλος κόσμος, άλλο γλέντι, άλλο κέφι, άλλα τα ακούσματα, γνήσια δημοτικά τραγούδια τότε, αλλά και άλλα περίπου σημερινά, τα οποία τραγουδάνε σημερινοί τραγουδιστές, εκείνα τα τραγούδια, ήταν με άλλο τρόπο παίξήματος. Και πραγματικά έχω να τα θυμάμαι αυτά. Εντελώς και απόλυτα διαφορετικά. Ήταν αμιγώς παραδοσιακά, γνήσια και ο κόσμος, όπως είπα και πριν, ζούσε και ήταν γιορτή. Το πανηγύρι, ο γάμος, το γλέντι στο σπίτι, όπου κι αν ήταν. Ήταν εντελώς διαφορετικά. Ο κόσμος τότε έβγαινε στο πανηγύρι, τον έβλεπες στολισμένο και με κέφι. Το περίμενε ένα χρόνο, ας πούμε, γιατί τότε δεν γινόταν όπως τώρα, που ο καθένας μπορεί να κάνει ένα γλέντι. Τότε γινόταν μια φορά το χρόνο, έτσι, θρησκευτικό πανηγύρι, που μαζευόντουσαν όλοι σε ένα χωριό και το περίμεναν πώς ή πώς. Ένα περιστατικό που θυμάμαι, στο χωριό μου που σου προείπα, το 1981, στις 31 Αυγούστου, που είχαμε πάει με τον Τίνο του Σκορδί, παίζαμε έως τις 11:30 το πρωί. Τότε από τον κόσμο, που έφευγε παράδειγμα να πάει στη δουλειά του και πέρανε από την πλατεία τη μικρή αυτή που είχαμε τότε και ξανά έμπαινε στο χορό. Και έτσι πήγαμε μέχρι τις 11:30 ώρα το πρωί. Και είχε μείνει αξέχαστο και στον Τίνο το Σκορδί, αλλά και στους δικούς μας, οι νεότεροι δηλαδή, που το θυμούνται ακόμα το γλέντι αυτό. Δεν ήταν τα χρήματα. Ο σκοπός, βέβαια, αυτοί που ζούσαν από αυτή τη δουλειά, που έκαναν μόνο αυτό το επάγγελμα, αυτό ήταν προτεραιότητα. Αλλά ήταν αυτό που είπαμε, ότι ο κόσμος γλένταγε μαζί μας και εμείς με τον κόσμο. Δεν ήταν μόνο δουλειά για μας τότε. Το μερακλώναμε, το κάναμε κέφι δηλαδή. Αυτό, με πολύ κέφι. Γι' αυτό και στο περιστατικό αυτό που ανέφερα ήταν που πήγε 11:30 ώρα το πρωί και ήταν ο κόσμος μας το επέβαλε. Όχι εμείς, δεν ήταν επιλογή μας.
τα χρόνια μου, αυτά που ήταν τα 4 που πηγαίναμε πιο πολύ, Μαυρολιθάρι, Καστριώτισσα, Μουσουνίτσα, ο Διάκος ο σημερινός, ήταν αυτό που είπα και πριν. Πραγματικό πανηγύρι. Που χαιρόταν ο κόσμος και πραγματικά το ζούσε το πανηγύρι και μαζί με τον κόσμο δεν μπορούσαμε, είχαμε άλλη επιλογή κι εμείς παρά να το ζήσουμε και το μεράκι μας να είναι αμοιβαίο με τον κόσμο. Τους ευχαριστώ πολύ όλους τους φίλους από το Μαυρολιθάρι που γνώρισα στα πρώτα μου βήματα σαν τραγουδιστής και πραγματικά αγαπάω αυτόν τον τόπο γιατί από εκεί ξεκίνησα και όχι από τα μέρη τα δικά μου. Ξεκίνησα από το Μαυρολιθάρι, Καστριώτισσα και από το Διάκο, τη Μουσουνίτσα την παλιά. Και έχω πολύ ωραίες αναμνήσεις, τους χαιρετισμούς μου σε όλους τους Μαυρολιθαρίτες. Πιστεύω ότι ήταν επιλογή του, βέβαια ήταν και διαφορετικά τα πράγματα τότε με τις εταιρείες. Έπρεπε να πληρώνεις και ήταν πολύ σημαντικό το ποσό τότε στις εταιρείες για να κάνεις ένα δίσκο ή μια κασέτα τότε, γιατί ήταν οι μεγάλοι δίσκοι, δεν υπήρχαν CD τότε. Και οι εταιρείες ήταν συγκεκριμένες, δηλαδή σου έλεγαν ότι εμείς θέλουμε αυτό το είδος να παίξεις ή συγκεκριμένα πράγματα, δηλαδή τα οποία ο Ντίνος τότε δεν του άρεσαν, δηλαδή ήθελε να είναι ελεύθερος, να είναι... Ήταν ένας υπερήφανος άνθρωπος, με αξιοπρέπεια και πολύ χιούμορ. Λίγο ένα χρόνο πριν πεθάνει, εγώ είχαμε σταματήσει να δουλεύουμε μαζί σε κέντρο. Το 1987 εγώ ήμουν στο Ελληνικό Γλέντι με τον Τάκη τον Καρναβά, τη Φιλιώτη Πυργάκη και άλλους τέλος πάντων και είχε έρθει να με δει εκεί. Είχε κάτσει έτσι μόνος του σε ένα τραπεζάκι σε μία άκρη και όταν ήρθε η σειρά μου και τραγούδισα εγώ, με άκουγε έτσι με προσοχή και επειδή με αγαπούσε πολύ όπως και εγώ, όταν κατέβηκα στο τραπέζι του μου λέει «Μπράβο ρε Γιάννο, είμαι περήφανος για σένα». Και το θυμάμαι έτσι με συγκίνηση, δηλαδή, γιατί ήταν ένας αγαπητός μουσικός που στάθηκε στο δρόμο μου και πραγματικά μου τον έδειξε. Συγκεκριμένα μου λέει και πολλά πράγματα, δηλαδή μου λέει αυτή η δουλειά είναι ωραία, αλλά θα έχεις 9 πίκρες και 1 γλύκα. Και πραγματικότητα ήταν αυτή, δηλαδή. Έτσι ήταν. Αλλά ήταν για μένα η αρχή της πορείας μου. Και τον ευχαριστώ να είναι καλά εκεί που είναι. Αυτό που με είχε στεναχωρήσει ήταν το ότι δεν έμαθα όταν έφυγε από τη ζωή, όταν πέθανε. Δεν ενημερώθηκα ούτε από το καφενείο μουσικών που υπήρχε τότε, αλλά δεν είχαμε και τότε, δεν υπήρχαν και κινητά τηλέφωνα τότε. Και πολλοί από εμάς δεν είχαμε ούτε καν τηλέφωνο. Και έτσι είχα πάει, πήρα τηλέφωνο το Θανάση στο Βότα, λέω θέλω να πάμε πάνω στο Μαυρολιθάρι, να πάω να ανάψω ένα κεράκι στο μνήμα του Ντίνου του Σκορδί, ως ελάχιστο φόρο τιμής, να τον ευχαριστήσω για ό,τι είχε κάνει τότε για μένα. Και πραγματικά πήγαμε το Θανάση και ανάψαμε ένα κερί στη μνήμη του και γυρίσαμε μετά στο Μαυρολιθάρι και καθίσαμε και μαζεύτηκαν αρκετοί εκεί και κουβεντιάσαμε και θυμηθήκαμε πολλά πράγματα με τον Μακαρίτη τον Ντίνο και ήταν μια ωραία έτσι μέρα εκείνη που
πήγαμε στο Μαύρο Λιθάρι. Δεν θα το αφιέρωνα ένα δικό μου τραγούδι, που θα το ήθελε βέβαια πολύ, θα το αφιέρωνα κάποια σε όλα τα οποία παραδοσιακά που έπαιζε και του άρεσαν και με αυτά ξεκίναγε, όπως ήταν ο Ήλιος και το Καγγέλι. Το Λιβαναντέικο, δηλαδή, το μεγάλο Καγγέλι, με αυτά ξεκίναγε και με αυτά έκλεινε πολλές φορές. Ωρε στην Άπα, αχ Μαριγιώργιτσα, στην Άπα, απάνω μου σουνίτσα. Ωρε στην Άπα, άνω μου σουνίτσα, αγάπω, όχ μια κοπελίτσα.